τους με απομεινάρια. Για να τις σπάσει το τζαμπούκι. Έτσι. Και τους αρέσει πάρα πολύ. Σε ποια φαίνεται τον καλύτερο τρόπο? Νομίζω... Σε ποιο χαρακτήρα? Στην πρώτη. Όχι, δεν θα το έλεγα. Εγώ νομίζω στην Αριάδνη, η οποία είναι καμιά δεκαριά γυναίκες. Το βιβλίο είναι μικρές ιστορίες που συνδέονται μεταξύ τους. Μάλιστα. Άρα όσο καλύτερο χαρακτήρα έχουμε, τόσο καλύτερο φαγητό θα φάμε. Να ξέρω. Όλα τα φαγητά είναι ωραία. Όλα είναι καλά. Όλα είναι ωραία τα φαγητά. Άρα τα φαγητά είναι η πύλη προς τον έρωτα, η πύλη προς την απόλαυση. Τα χρησιμοποιούμε λίγο ως άλοθη. και εσείς για σύριαλ το πάτε, δεν εξηγείτε διαφορετικά. Medium. Το λέω εγώ. Πάει, είναι πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι εκείνη η ταινία που είχε, δεν θυμάμαι τώρα, μου διαφεύγει το όνομα, με την Κάτια Ζυγούλη και τον Γιώργο Χαραφάη και τον Κωνσταντίνο Μαρκουλάκη. Δεν είχε κάτι αντίστοιχο? Είχε κάτι αντίστοιχο με τους δύο μάγειρες. Με τους δύο μάγειρες. Που ήταν ο ένας διαφορετικός. Ήταν διαφορετικοί μάγειρες, εδώ είναι διαφορετικές οι γυναίκες. Καλά, εντάξει, είναι πιο κοντά στη ζωή το δικό σας. Δηλαδή, ένας άντρας, πολλές γυναίκες, είναι ρεαλιστικό το σενάριο. Βέβαια ότι διαδραματίζεται όλο στη Θεσσαλονίκη από το 1975 μέχρι σήμερα και δείχνει πάρα πολύ τη Θεσσαλονίκη όπως εξελίχθηκε αυτά τα χρόνια με τα πρώτα μπαράκια. Αναφέρεται δηλαδή πάρα πολύ στο πώς η Θεσσαλονίκη έγινε μια μοντέρνα πόλη τα τελευταία 35 χρόνια. Δώστε το όμως σας παρακαλώ, γιατί τόση ώρα το συζητάμε, το μελετάμε και δεν το έχω εγώ εδώ να σας δείξω το μαγειρίο των αισθήσεων. Ιδού, το εξώφυλλο. Πόσα λεπτό έλεγα να δω, να επιβεβαίωσω. Με πιάσανε και οι μυρωδιές από τα φαγητά. Νομίζω ότι είχα ανοίξει κάπου με ραβιόλι. Είχε μια συνταγή με γεμιστό ραβιόλι. Στα καυτερά. Στα καυτερά, είναι του καυτερού. Αυτή η γυναίκα ήταν μεν νυμφωμανής αλλά ψυχρή. Οπότε η συνταγή του Παναγιώτη του Κουκουδίτη ήταν καυτερά φαγητά και σοκολάτα μετά. Αυτή είναι η συνταγή. Ολόκληρα μενού. Κάθε μια δεν είναι ένα φαγητό, είναι ένα μενού ολόκληρο. Λοιπόν, τι γίνεται, το κίνημα του slow food υπάρχει ακόμα? Η βραδιφαγία. Υπάρχει, ναι. Υπάρχει, Μόνο που οι Έλληνες έχουν φτωχύνει πολύ για να διοργανώνουν εκδηλώσεις. Και το έχουμε ρίξει στο fast food τελικά. Τώρα διανύουμε τα χρόνια πάλι. Μαγειρεύουν στα σπίτια. Μαγειρεύουμε. Πώς το λένε, φιλεύουμε κόσμο ή μαγειρεύουμε για μας, για την πάρτι μας? Εμείς φιλευόμαστε πάντως και τα έχουμε φάει όλα τα φαγητά αυτά. Αυτά τα έχετε μαγειρεύσει και τα έχετε Κάθε φάει? Κυριακή βρισκόμασταν. Μια-δυο συνταγές ίσως δεν μαγειρέψαμε. Ακόμα και τη συμμαγειρία εκεί που τον έριξε η μεγάλη γυναίκα, μια μεγάλη γυναίκα τον Μη στον έρωτα, τον ήρωα, έτσι. Και του φτιάχνει μια βυζαντινή συμμαγειρία που είναι 3 κρέατα μαζί. Όλα μαζί στη γάστρα. Καταπληκτικό, καταπληκτικό, δεν υπάρχει. Λοιπόν, να σημειώσω πως η κυρία Βαλκάνου έχει τιμηθεί το 1986 στη Νέα Υόρκη με το πρώτο βραβείο Νάνση.